Βλέπετε στα πρότυπα αυτών που βλέπουμε στα γήπεδα της Γαλλίας, της Ισπανίας, μια ωραία πρωτοβουλία. Χρειάζονται αυτά στο ελληνικό μπάσκετ και ούτως ή άλλως ο Άρης εδώ και 25 χρόνια εκτός από αυτοκράτορας είναι και... Μια έτσι πολύ ενδιαφέρουσα αναμέτρηση. Το παλαιό όπως πάντα είναι κατάμεστο. Είχαμε και την έκπληξη της μπάντας. Έχει φτιαχτεί μια πολύ γιορτινή ατμόσφαιρα. Νομίζω ότι αυτό πάνω απ' όλα κάνει καλό στο μπάσκετ. Και δευτερευόντως εκτός έδρας νίκη του. Το παιχνίδι θα ξεκινήσει λίγο αργότερα από όσο περιμένουμε, καθώς κοιτάξτε τι γίνεται στο Αλεξάνδριο. Μια απίστευτη ατμόσφαιρα, νομίζω θυμίζει γήπεδο ποδοσφαίρου στην Αργεντινή. Αυτή η ατμόσφαιρα, βεβαίως όλοι αποχωρούν προκειμένου να καθαριστεί το τερέν και όπως το βλέπετε θα πάρει και πάρα πολύ ώρα εδώ που θα λέμε, αλλά νομίζω ότι αυτή η εικόνα είναι χορταστική, είναι απολαυστική μιας εκπληκτικής ατμόσφαιρας την οποία ακούτε ήδη. Θα ξαναδείτε σε βίντεο αυτό το απίστευτο για τα ελληνικά δεδομένα θέαμα που ζήσαμε εδώ πριν από λίγα λεπτά. Κοιτάξτε τι έγινε με την είσοδο του Άρη στο παρκέ, άνευ σχολείου. Εντυπωσιακές εικόνες ασφαλώς. Κάπου εξαντλήθηκαν και οι προμήθειες σε χαρτί και αυτό σταμάτησε και αυτή η ρήψη. Και βεβαίως ο Πιτσίλκας είναι έτοιμος για το πρώτο τζάμπολ ενός αγώνα που σας μεταδίδει απευθείας από τη Θεσσαλονίκη ο Αντένα και είναι μια προσφορά της Κοσμοτέ. Ο Μπέτς και πρέπει να την περάσει πιο γρήγορα ο Τσαλδάρης μέσα. Εξαιρετική ασίστα από τον Κλάρκ στον Μπέτς, 2-2 με το πρώτο καλάθι. Τελευταία φάση με το φάουλ που κέρδισε ο Μπέτς στην εξέλιξή της εδώ προς το συμπαίκτη του. Τσαλδάρης εναντίον όλων. 6-5 από το πρώτο καλάθι του Δημήτρη Τσαλδάρη. Παιχνίδι του Παναθηναϊκού να σπλιτάρουν για να βρουν τον άδειο παίκτη. Ο Κλάρκ για 3. 9-7 από το πρώτο τρίποντο του Κίκη Κλάρκ που σκότωσε τον Παναθηναϊκό, σας θυμίζω, στο παιχνίδι της Αθήνας το προηγούμενο, στην αμυντική προσπάθεια των δύο προπονητών. Ναι, είναι ένα σφιχτό παιχνίδι μέχρι στιγμής. Να αναλογιστούμε ότι ο Παναθηναϊκός έχει κάνει ήδη 5 λάθη. Είναι... Του Σπανούλη που πέτυχε έτσι τον πρώτο του πόντο στο παιχνίδι. Ο Κλάρκ συνεχίζει να βρίσκει τρόπους και να φτάνει στο καλάθι του Παναθηναϊκού. Απερίσκεπτος στις ενέργειές του με επιθετικά φάουλ, χαμένες μπαλιές. Ο Παναθηναϊκός έχει δει 8 λάθη στο παιχνίδι. Ο Νέλσον για 3, 17-16 από τον Αμερικανό του Άρη που παίρνει μπροστά. Για τον Νέλσον αυτή είναι η πρώτη του πόντη στο παιχνίδι. Ο Κλάρκ με αντίπαλο τον Νίκολας, εύκολα τρυπάει στο αντίπαλο καλάθι, 19-18. Λέγοντάς τους ότι έχουν μόλις 3 λεπτά πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Δημήτρη Κοντέ, ο Παναθηναϊκός έσβαλε τον Μπέτς. Ωραία ενέργεια, αλλά το στόπ από Μπάρλο. Μας έκανε εντύπωση πριν από λίγο, είναι 3 ποδοσφαιριστές εδώ του Άριο, Σταύρος Λαμπριάκος, ο Μιχάλης Ιφάκης και ο Δημήτρης Καρατζοβαλής και μπορούμε να πούμε άνετα ότι ίσως είναι... Ο Κλάρκ με αντίπαλο τον Σπανούλη για 3. Αρχίζει όπως άρχισε και το πρώτο ημίχρονο και συνεχίζει ό,τι έκανε υποδειγματική κυκλοφορία της μπάλας, αλλά ο Μπάρλος θα χάσει το σουτ. Ο Νέλσον σώζει την επίθεση για τον Άρη, 33-40, 7 και 57 πριν από το τέλος της τρίτης περίοδου. Εδώ είναι και ο Κλάρκ πάντα. Καλή άμυνα από τον Σπανούλη. Ο Νέλσον, εκεί υπάρχει mismatch με τον Νέλσον απέναντι στο Σπανούλη. Ο Πέκοβιτς προσπαθεί να βοηθήσει. Ο Ράιτ για 3, ξεκινάει ζεστός με 2-2 την τρίτη περίοδο. 36 κολλας, μόνο αυτός το κατάλαβε γιατί οι συμπαίκτες του τον κοιτούσαν έκπληκτοι. Ο Κλάρκ καλάθι και φάουλ, ξεσηκώνει τις εξέδρες στο Αλεξάνδριο. 38-46 και συμπληρωματική βολή για τον Κλάρκ που έχει 17 και ουσιαστικά κρατάει επιθετικά τον Άρη στο παιχνίδι μόνος του. Αυτό προκειμένου να υπάρχει η επιθετική λύση από την ομάδα των κίτρινων. Κλάρκ, Ράιτ, Μπάρλος, Μπέτς και Νέλσον είναι η πεντάδα για τον Άρη. Αυτό που είπε τώρα ο Γιώργος Τότσικας, ο Γιώργο Δοξάκη, είναι και η μεγάλη αλήθεια των play-offs. Δηλαδή, εκτός από τον Κλάρκ, σε αυτά τα play-offs, ο Μπρέισι Ράιτ και ο Νίκος Μπάρλος εξελίσσονται στους πυλώνες της επίθεσης για τον Άρη. Πραγματικά. Ο
Κλάρκ με τον Σπανούλη. Ωραία διείσδυση. Υπάρχει καλάθι και φάουλ από τον ο Ράιτ με τον Σπανούλη. Θα φτάσει στο lay-up, μετράει το καλάθι γιατί η μπάλα έχει χτυπήσει στο ταμπλό και το υποδεικνύουν έγκαιρα οι διαιτητές. Έτσι λοιπόν η διαφορά στο καλάθι 46-48 με τον Ράιτ να έχει 9. Μείωσε στο 46-48 και έχει δεχτεί ένα σερί 9-0. Ο Τσαλδάρης δεν βρίσκει το στόχο από τα 6-25, αλλά ο Νέλσον κρατά τον Άρη μέσα στο παιχνίδι 48-57 για να ολοκληρώσει ο Άρης την επίθεση του. Ράιτ μόνος 50-59 με τον Μπρέισι Ράιτ να κρατά ο Τσαλδάρης, αλλά κλείνεται στη γωνία εκεί. Έξυπνη ενέργεια και λέει από τον Τσαλδάρη που φτάνει τους 6. Οι δηλώσεις οι αρχικές του coach ότι κάτι έχουν μέσα στο βάθος του μυαλού τους το οποίο δεν το λένε. Βέβαια εντάξει, έτσι πως εξελίχθηκε το μάτς δεν είχε την τύχη ο Άρης να γυρίσει το παιχνίδι, αν και κάποια στιγμή στο τρίτο δεκάλεπτο παίζοντας λίγο ζώνη τα τελευταία λεπτά πλησίασε. Δάκος στο 2 ο Μπάρλος, δηλαδή δεν είχε λύσεις ο Άρης στην επίθεση. Συμφωνώ. Λοιπόν, η διακοπή. Όλα αυτά συνηγορούν. Έτσι είναι. Και άλλωστε φαίνεται και από το γεγονός ότι ο Ματζόν, με εξαίρεση τον Κλάρκ και τον Ράιτ που έχουν πετύχει 33 από τους 53 πόντους της ομάδας τους, οι υπόλοιποι έχουν πενιχρή συμμετοχή. Είναι δηλαδή εντυπωσιακά χαμηλά τα νούμερα για τον Άρη και ενδεικτικά του σκορ που υπάρχει. Γιώργος Τότσικας, όπως βλέπετε, παρακολουθεί από κοντά τις οδηγίες του Αντρέα Ματζόν. Γιώργο. Αυτό που επισημαίνει μόλις 2 φάουλ, μη φοβάστε τη δυνατή άμυνα, παίξτε δυνατά για να τρέξουμε. Διαφορά που με ιδιαίτερο κόπο απέκτησε στα μέσα της δεύτερης περίοδου. Επαναλαμβάνω, η πρώτη περίοδος έληξε με το μικρό πενιχρό 14-14. Στη συνέχεια ο Παναθηναϊκός άνοιξε το ρυθμό, εκμεταλλεύτηκε κάποια rebound και έφτασε στο 34-26, με το οποίο και 27 στα τρίποντα. Συνολικά έχει 12 στα 30 σουτ. Και βεβαίως με τέτοια επίδοση δύσκολα μπορεί να αμφισβητήσει το προβάδισμα του αντιπάλου του δεύτερου ημιχρόνου. Λοιπόν, να ακούσουμε τον Γιώργο Τότσικα καταρχήν. Ο Αντρέα Ματζόν ετοιμάζει όλα τα αμυντικά του όπλα, θα ρίξει στο παιχνίδι